Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Θα θέλαμε σήμερα να ξεκινήσουμε με ένα σχόλιο που έκανε μια φίλη, ότι υπάρχει μια παιδική ταινία, στην οποία παρουσιάζεται ο φόβος και το πιο ενδιαφέρον είναι ότι παρουσιάζεται κάποια στιγμή και ο φόβος του φόβου, ο οποίος δεν υπάρχει πια. Ένα ευχάριστο και ελπιδοφόρο μήνυμα πραγματικά. Μας δίνει την ευκαιρία λοιπόν εδώ να πούμε ότι πράγματι το να φοβάμαι τον φόβο δημιουργεί ένα δευτερογενές πρόβλημα. Φοβάμαι ό,τι φοβάμαι και μετά φοβάμαι μήπως φοβηθώ. Αυτό συμβαίνει και με τους εφιάλτες. Αν δηλαδή φοβάμαι μήπως δω εφιάλτη, είναι πολύ πιθανόν ότι προγραμματίζω το νου μου γι' αυτό. Είναι σημαντικό όμως, επί τη ευκαιρία του αυτού του σχολείου, να πούμε ότι ο φόβος δηλώνει κάτι. Ότι είμαι υπό το κράτος μιας απειλής. Και αυτό μας συμβαίνει, θα λέγαμε, όλη την ημέρα. Δηλαδή ότι ζούμε σε έναν κόσμο όπου χρειάζεται συνέχεια να αμήνομαι. Το αγωνίζομαι που λέμε, το μοχθώ, είναι μέσα σε ένα πλαίσιο άμυνας, επειδή μου επιτίθεται ο κόσμος. Με κάποιον τρόπο. Είχαμε πει ότι υπάρχει μια κλίμακα στα πράγματα. Μια επίθεση μπορεί να την πει κανείς μικρή ή μεγάλη. Το να αμήνομαι σημαίνει ότι απειλούμε και ότι χρειάζεται κάτι να κάνω γι' αυτό. Το προϋποθέτει μια απειλή. Κάτι τέτοιο. Άρα λοιπόν θα λέγαμε όλη μέρα βρίσκομαι σε μια τέτοια κατάσταση. Το να φοβάμαι λοιπόν μήπως παραδείγματος χάρη ασθενήσω, μήπως έχω πρόβλημα με τα οικονομικά μου, ζω υπό το κράτος αυτού του φόβου και μέσα μου το ζω σαν να είναι έτσι και έτσι αμήνομαι σε μια τέτοια πιθανότητα ασυνείδητα. Σωστά. Επίσης, στα σχόλιά σας για το τι είναι θαύμα, θα επεκταθούμε και περισσότερο τις επόμενες μέρες. Να πούμε όμως ότι καλύπτεται όλη την γάμα της αντίληψης. Από το να γίνουν θαύματα στο υλικό πεδίο, στα συμφέροντά μας, στην υγεία μας, μέχρι το να γίνουν θαύματα ψυχικά, που οι περισσότεροι σε αυτό αναφέρεστε. Τα μαθήματα θαυμάτων πάντως αναφέρονται στην αλλαγή του τρόπου που βλέπουμε τα πράγματα και φτάνουν μέχρι το άκρον άωτον, που είναι η συγχώρεση. Αλλά μια συγχώρεση η οποία δεν συγχωρεί απλώς τον άλλον και εμάς για ό,τι έχει συμβεί, φτάνει στην ακραία κατάσταση του να νιώσουμε τόσο θεραπευμένοι, έτσι ώστε να έχουμε τη βεβαιότητα ότι δεν έχουμε πάθει τίποτα, ούτε εμείς ούτε ο άλλος. Και αυτό, το να το πιστέψει κανείς, ειδικά όταν έχει τραύματα παιδικής ηλικίας, αλλά και μερικές πολύ δύσκολες εμπειρίες που μπορεί να έχει περάσει ως ενήλικος, αυτό μοιάζει θαύμα. Γιατί είναι καθολική θεραπεία και είναι μια πλήρης αλλαγή στην αντίληψη. Αυτά που πολλοί σχολίασαν για το τι είναι ένα θαύμα και είναι όλοι σας είπατε ένα αποτέλεσμα που είναι καλό και αγαθό, προϋποθέτει την αλλαγή της αντίληψης. Αν έχω αλλάξει τρόπο σκέψης, ναι, θα γίνονται αυτά τα θαύματα που είπατε στη ζωή μου. Αλλά το θέμα είναι αυτός ο τρόπος σκέψης που βρίσκεται. Ο τρόπος σκέψης που μας πονάει, οι εμπειρίες δηλαδή, οι οποίες έχουν περάσει, βρίσκονται κάπου μέσα μας και εξακολουθούν να μας πονάνε σήμερα. Και είναι και ένα θέμα χρόνου, αφού βρίσκονται μέσα μας και έχουν περάσει, έχουν σχέση και με το χρόνο. Ο Πλάτωνας λοιπόν έχει μια πολύ ωραία παρομοίωση για το πώς εγγράφονται μέσα μας οι εμπειρίες. Ας την δούμε. Ας δούμε λοιπόν κάτι από αυτά που έχει σημειώσει σε ένα διάλογο του Σωκράτη με τον Θεέτητο, στον αντίστοιχο διάλογο. Μέσα στις ψυχές μας η μνήμη είναι σαν ένα κέρινο εκμαγείο. Όσο πιο μαλακό το κερί, τόσο εντονότερα αποτυπώνονται οι καταγραφές μας. Οι εντυπώσεις των 2 πρώτων χρόνων της ζωής μας αφήνουν το πιο βαθύ αποτύπωμα, καθορίζοντας τη στάση μας προς τη ζωή και τη γνώμη για τον εαυτό μας. Αυτές είναι οι σύγχρονες ψυχολογικές θεωρίες. Άρα, βλέπουμε ότι οι εμπειρίες των 2 πρώτων χρόνων της ζωής μας παίζουν καθοριστικό ρόλο πάνω σε αυτό το κερί της ψυχής, όπως το παρομοιάζει ο Πλάτων, αφήνουν ένα βαθύ αποτύπωμα. Όμως, έχουμε ένα επίπεδο μνήμης, δηλαδή αυτό που καταγράφηκε τότε
είναι ένα επίπεδο ή υπάρχουν κι άλλα? Ας δούμε τι μας λέει το μάθημα 7. Καταρχήν, να δούμε πώς συνδέεται η μνήμη με την τωρινή μας εμπειρία. Μας λέει, βλέπω μονάχα το παρελθόν. Η ιδέα αυτή είναι αρχικά ιδιαίτερα δύσκολη να την πιστέψεις. Αποτελεί ωστόσο τη λογική πάνω στην οποία όλες οι προηγούμενες ιδέες βασίζονται. Και οι προηγούμενες ιδέες είναι ο λόγος για τον οποίο τίποτα από αυτά που βλέπεις δεν έχει νόημα. Είναι ο λόγος για τον οποίο έχεις δώσει στο κάθε τι που βλέπεις το νόημα που έχει για σένα. Είναι η δεύτερη άσκηση. Είναι ο λόγος για τον οποίο δεν κατανοώ οτιδήποτε βλέπω. Είναι ο λόγος εξαιτίας του οποίου οι σκέψεις μου δεν σημαίνουν τίποτα και είναι όπως τα πράγματα που βλέπω. Είναι ο λόγος για τον οποίο ποτέ δεν είμαι ταραγμένη για τον λόγο που νομίζω. Είναι ο λόγος για τον οποίο είμαι ταραγμένη επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει. Αλλά το να πιστέψω λοιπόν ότι βλέπω μονάχα το παρελθόν είναι κάτι που μας μπερδεύει, γιατί είναι πολύ δύσκολο να αλλάξουν οι ιδέες μας για το χρόνο. Να δούμε πάλι το μάθημα. Βεβαίως. Είναι πολύ δύσκολο να αλλάξουν και να υιοθετήσουμε μια καινούργια αντίληψη για το χρόνο. Αλλά εδώ τα μαθήματα θαυμάτων κάνουν θεραπεία και η θεραπεία προϋποθέτει αλλαγές στην αντίληψη εδώ. Έτσι λοιπόν όλα τα πιστεύω μας που είναι ριζωμένα στην έννοια του χρόνου είναι ο λόγος που χρειαζόμαστε νέες ιδέες για το χρόνο. Και αυτή είναι η νέα αντίληψη που στην πραγματικότητα δεν είναι τόσο παράξενη όσο μπορεί να σας φανεί αρχικά. Για παράδειγμα, κοιτάξτε γύρω σας αυτή τη στιγμή και εστιάστε σε ένα αντικείμενο. Ένα αντικείμενο στο χώρο σας. Βρείτε ένα αντικείμενο, κοιτάξτε το. Μέσα στο νου σας το ονομάσατε, έχει ένα όνομα, κάπως λέγεται αυτό το αντικείμενο και ήδη, καθώς το κοιτάτε, έχετε μια αντίληψη για αυτό το αντικείμενο. Τι είναι? Ας δούμε τώρα ένα παράδειγμα που μας δίνει η ίδια η άσκηση, η σημερινή, με μία κούπα. Παράδειγμα λοιπόν, κοίταξε μία κούπα μας λέει. Βλέπεις μία κούπα ή απλώς δεις τις προηγούμενες εμπειρίες σου, όπως το πιάσιμο μιας κούπας, η εμπειρία της δίψας, η εμπειρία του να πίνεις από μία κούπα, η αίσθηση της στεφάνης της κούπας στα χείλη σου, η εμπειρία του πρωινού γεύματος κλπ. Δεν είναι και οι αισθητικές μας αντιδράσεις προς την κούπα επίσης βασιζόμενες σε βιώματα του παρελθόντος? Πώς αλλιώς θα γνωρίζαμε ότι αυτό το είδος κούπας θα σπάσει αν μας πέσει κάτω? Τι γνωρίζουμε για αυτή την κούπα εκτός από ότι ήδη έχουμε μάθει στο παρελθόν? Μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων, δεν έχεις ιδέα τι είναι αυτή η κούπα εκτός από τις γνώσεις σου για αυτήν στο παρελθόν. Πώς λοιπόν μπορείς να πεις ότι τη βλέπεις πραγματικά, ότι τη βλέπεις πραγματικά και τη γνωρίζεις πραγματικά, τη συγκεκριμένη κούπα? Έτσι λοιπόν θέτει μερικές λογικές ερωτήσεις, τις οποίες δεν έχει κάνει ο μέσος άνθρωπος συνήθως μέσα στο νου του. Πώς ξέρω για όλα τα αντικείμενα το όνομά τους, αυτά που βλέπω γύρω μου? Το ξέρω γιατί ήδη το έχω μάθει στο παρελθόν. Πώς ξέρω τις ιδιότητές τους, τη διαφορά του υφάσματος του καναπέ από το δάπεδο, αν το αγγίξω ποιο θα είναι πιο ψυχρό, πιο θερμό? Γιατί ήδη τα έχω καταγράψει στο παρελθόν. Με τον ίδιο τρόπο καταγράψαμε τις γνώμες που έχουμε για τον εαυτό μας και για τους άλλους. Και έτσι πολλές φορές ενώ θέλουμε να αλλάξουμε γνώμη για τον εαυτό μας, γιατί κάθε επόμενο τώρα είναι μια καινούργια στιγμή, δεν την αλλάζουμε. Γιατί έχουμε κολλήσει το βλέμμα του νου μας στο παρελθόν. Και αυτό είναι ένα αυτόματο πρόγραμμα που έχουμε μέσα μας. Τρέχει το αυτόματο πρόγραμμα. Δηλαδή η ενασχόληση με το να σκέφτομαι, να στοχάζομαι, μας βοηθάει να κάνουμε αλλαγή. Γιατί σήμερα μπορεί να μην χρειάζομαι την πεποίθηση που διαμόρφωσα στα 2 μου χρόνια, στα 4, στα 14, στα 28. Μπορεί να έχουν αλλάξει τα πράγματα, να έχουν αλλάξει οι συνθήκες, οι εσωτερικές μου και οι εξωτερικές πιθανόν, και δεν χρειάζομαι να πιστεύω ακόμα αυτό που πίστευα εκεί τότε, το οποίο μου ήταν χρήσιμο τότε, αλλά όχι πια, δεν μου χρησιμεύει. Ναι. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτέλα. Τώρα θα κάνουμε την εφαρμογή του μαθήματος. Κοίταξε γύρω σου και εφάρμοσε τη σημερινή ιδέα χωρίς διακρίσεις σε οποιοδήποτε πράγμα κοιτάξεις. Για παράδειγμα,
Βλέπω μονάχα το παρελθόν σε αυτό το μολύβι. Βλέπω μονάχα το παρελθόν σε αυτό το παπούτσι. Βλέπω μονάχα το παρελθόν σε αυτό το χέρι. Βλέπω μονάχα το παρελθόν σε αυτό το σώμα. Βλέπω μονάχα το παρελθόν σε αυτό το πρόσωπο. Μη δίνεις ιδιαίτερη προσοχή σε κανένα πράγμα. Θυμήσου όμως να μην παραλείψεις τίποτα σκοπίμως. Ρίξε μια σύντομη ματιά σε κάθε αντικείμενο και μετά προχώρησε στο επόμενο. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό τώρα όλοι μαζί. Αυτή τη στιγμή, ναι. Ας πάμε να το κάνουμε λοιπόν μαζί. Όπου πέφτει το βλέμμα μας, ας πούμε, βλέπω μόνο το παρελθόν. Κοιτώντα, χωρίς να το κρίνω, έτσι απλά. Βλέπω μόνο το παρελθόν. Όπου κοιτάω γύρω μου. Το ονομάζω όμως το αντικείμενο και μετά λέω βλέπω μόνο το παρελθόν. Ωραία. Αυτή ήταν τόσο σύντομη η άσκηση για σήμερα, γιατί τα μαθήματα θαυμάτων ξεκινάνε με το πολύ 2 λεπτά χρόνου κάθε μέρα. Σιγά σιγά βέβαια αυτός ο χρόνος αυξάνεται, γιατί αυξάνεται και η κατανόησή μας και ελπίζουμε και η προθυμία μας. Πράγματι. Έτσι με ένα touch από μία ιδέα, για να πάρουμε μια ιδέα για το τι πρόκειται και σιγά σιγά μας πάνε βαθύτερα. Όπως σήμερα. Θα μας πάει στο θέμα του χρόνου. Ναι. Ένα πολύ ενδιαφέρον ζήτημα. Και μιλώντας για το παρελθόν, να πούμε ότι ακόμα και όταν κοιτάμε τον ουρανό, για τον οποίο γράφονται τόσα ποίηματα, για τη σελήνη, για τα άστρα κλπ. Όπως πολλοί θα ξέρετε, δεν βλέπουμε τον ουρανό και τα άστρα στη θέση που αληθινά είναι σήμερα, γιατί το φως από τα άστρα για να έρθει εδώ έχει κάποια έτη φωτός, δηλαδή κάποια εκατομμύρια χρόνια να έρθει. Οπότε καθώς έρχεται το φως εδώ, βλέπουμε την εικόνα που είχε εκατομμύρια έτη πριν. Η θέση των άστρων είναι εκατομμύρια έτη πριν στον ουρανό. Οπότε είναι αλήθεια ότι βλέπουμε Μας το παρελθόν. κατακλείζει το παρελθόν. Μας κατακλείζει και στον ουρανό. Και στον ουρανό. Λοιπόν, να δούμε την επόμενη καρδέλα. Έχουμε όμως ένα επίπεδο μνήμης. Για να δούμε. Έχουμε περισσότερα από ένα επίπεδο μνήμης. Έχουμε 3. Έχουμε η παιδική ηλικία και οι τρέχουσες εμπειρίες μας είναι η συνηθισμένη μνήμη. Αλλά υπάρχουν στην ψυχή μας μνήμες ακόμα παλαιότερες που ανάγονται ως την αρχή του χρόνου και του χώρου. Και βαθύτερα υπάρχει η μνήμη του αιώνιου και υπερουράνιου κόσμου. Η αφύπνιση αυτής της μνήμης μας λυτρώνει από το παρελθόν και τους περιορισμούς του, καθώς αποκαθιστά στο νου μας την αλήθεια για το μεγαλειώδη θείο εαυτό μας. Βλέπουμε εδώ στην εικόνα ότι το αποτύπωμα είναι άλλου επίπεδου συμβολικά. Άρα δεν είμαστε δέσμοι στις φυλακές της παιδικής μας ηλικίας. Έχουμε τη δυνατότητα να ελευθερωθούμε. Έχουμε τη δυνατότητα να περάσουμε σε μια άλλη πραγματικότητα. Νομίζω τώρα ότι ήρθε η ώρα για το διαλογισμό. Σημειώνουμε ότι ό,τι ερωτήσεις έχετε μπορείτε να τις γράφετε στο chat ή στο email. Τις παίρνουμε και απαντάμε, όπως η προηγούμενη αναφορά που έκανε η Ιουλία. Είναι μία απάντηση σε μία ερώτηση, η οποία σιγά σιγά θα ολοκληρώνεται ως απάντηση, γιατί πηγαίνουμε βαθμιδών σε μία νέα κατανόηση. Έτσι δεν είναι? Ναι, δηλαδή έχουμε τη δυνατότητα να ξεπεράσουμε τις εμπειρίες των πρώιμων παιδικών χρόνων. Οπότε πάμε για διαλογισμό. Έχουμε πάρει μία αναπαυτική στάση για το σώμα μας. Κλείνουμε τα μάτια μας. Στραφόμαστε εντός του εαυτού μας. Ένας εύκολος τρόπος να συγκεντρωθείς είναι να ακουμπήσεις την προσοχή σου στην αναπνοή σου. Παρατήρησε η αναπνοή σου είναι ήρεμη, σταθερή, ρυθμική. Ρυθμικά ακολουθεί η προσοχή σου την εισπνοή-εκπνοή σου. Εισπνέεις, εκπνέεις και η προσοχή του νου σου πάει μαζί με την εισπνοή-εκπνοή σου. Η προσοχή του νου σου πάει μαζί με το ρυθμό της εισπνοής-εκπνοής σου.
για να συγκεντρωθείς ακόμα περισσότερο στην επόμενη εισπνοή. Κράτα την αναπνοή σου, άνοιξε τα μάτια σου και καθώς εκπνέεις κλείνεις τα μάτια σου. Πάμε μαζί. Εισπνέεις, κρατάς την εισπνοή σου, ανοίγεις τα μάτια σου, εκπνέεις και κλείνεις τα μάτια σου. Άλλη μια φορά. Εισπνέεις, κρατάς την αναπνοή σου, ανοίγεις τα μάτια σου, εκπνέεις και κλείνεις τα μάτια σου. Ανάπνε κανονικά τώρα, με την προσοχή του νου σου ακουμπισμένη πάνω στο ρυθμό της εισπνοής εκπνοής σου. Όσο περισσότερο το κάνεις αυτό, τόσο περισσότερο με κάθε εισπνοή χαλαρώνεις και με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις όλο και πιο βαθιά. Χαλαρώσει το μέτωπο, χαλαρώνουν οι ώμοι, χαλαρώνει ο κορμός του σώματος, χαλαρώνει η μύτη στα χέρια, στα πόδια, ως τις άκρες των δακτύλων. Με κάθε εισπνοή γλιστράς όλο και πιο βαθιά στη χαλάρωση. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις και πας ακόμα βαθύτερα. Όσο βαθύτερα πηγαίνεις, τόσο περισσότερο κοντά βρίσκεσαι στο φως της σιγουριάς, της βεβαιότητας και της εμπιστοσύνης που βρίσκεται μέσα σου. Απόλαυσέ το για λίγο αυτό, καθώς εισπνέεις και εκπνέεις και γλιστράς βαθύτερα στην πιο βαθιά χαλάρωση. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε και φέρνεις μαζί σου τη σιγουριά, τη βεβαιότητα και την εμπιστοσύνη. Και όταν ανοίξεις τα μάτια σου θα νιώθεις ήρεμα, γαλήνια, σιγουριά, βεβαιότητα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια και θεία προστασία. Με το δικό σου ρυθμό ανοίγεις τα μάτια σου, κουνάς τα χέρια και τα πόδια σου, νιώθεις γαλήνια, ξεκούραστα και αισιόδοξα. Και εδώ τελείωσε αυτή η άσκηση. Και πάλι εδώ είμαστε, μετά το διαλογισμό. Εάν ακούσετε το διαλογισμό με ακουστικά, θα ακούτε καλύτερα και τον ήχο, για όσους μπορούν να έχουν ακουστικά. Επίσης, ακολουθήστε τις οδηγίες, αφοσιωθείτε έτσι για 5 λεπτά στο να αδειάσει ο νους. Και κάτι άλλο που θα θέλαμε να συμβουλέψουμε, αν θέλετε, είναι πριν από κάθε μάθημα, ας το έχετε διαβάσει. Αυτό θα δώσει περισσότερη κατανόηση και πιθανώς θα συνειδητοποιήσουμε και μερικές ερωτήσεις ή απορίες που έχουμε σχετικά με αυτό. Και έτσι θα μπορούμε να προχωρήσουμε καθώς εσείς θα βάζετε τις ερωτήσεις και θα μπορούμε να οδηγούμαστε καλύτερα στις απαντήσεις από αυτό που εσείς χρειάζεστε, που η ομάδα χρειάζεται. Χαρήκαμε λοιπόν που ήμασταν πάλι μαζί σήμερα. Αύριο θα είμαστε και πάλι. Και πάλι μαζί αύριο λοιπόν. Καλημέρα.
Χαίρετε.